Είμαι ο Αποστόλης Μιχαηλίδης, επαγγελματίας φωτογράφος για περίπου 16 χρόνια. Έχω ξεκινήσει να συνεργάζομαι με τη Realme. Έφερε. Τέλεια. Έχω μπροστά μου εδώ το 12 Pro Plus. Σκοπός μου είναι τώρα στην παραλία που είμαστε να βρω έναν ή μία τυχερή, ο οποίος θα μου πει ναι σε φωτογράφηση και θα πάρει δώρο αυτό. Αλλά δεν το ξέρουν. Θα το μάθουν μετά. Για πάμε να δούμε. Χαίρετε, το όνομα σου? Γεια, Νέλη. Απόστολος. Λοιπόν, Νέλη, ήθελα να σε ρωτήσω, έχεις ξανακάνει φωτογράφηση στη ζωή σου? Ναι, ξανακάνει. Άια, ασχολείσαι δηλαδή. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, εγώ είμαι επαγγελματίας φωτογράφος και έχω ξεκινήσει να συνεργάζομαι με τη Realme. Έχω στα χέρια μου αυτή τη στιγμή το 12 Pro Plus από τη νέα σειρά 12 Pro Series. Τι θα έλεγες να κάνουμε αν έχεις 30 λεπτά μία φωτογράφηση και στο τέλος, αν δεχτείς, έχω και ένα δωράκι για σένα? Πώς το κάνουμε? Πάμε να δούμε. Πάμε. Νέλη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήσουν εξαιρετική. Όπως υποσχέθηκα, ένα δώρο από εμάς. Το 12 Pro Plus από το 12 Pro Series της Realme είναι δικό σου, για σένα, για να συνεχίσεις να κάνεις τις ίδιες εξαιρετικές φωτογραφίσεις. Εμείς ευχαριστούμε.